θα κάνεις εμφανίσεις, πανατολικά, τι γίνεται. Συναυλίες, αύριο λιτόφορο. Λιτόφορο. Μήπως δεν έκανες την άλλη εβδομάδα να ερχόμουν. Όντως. Θα είναι εκεί, θα είναι εκεί. Στην παραλία, στο λιτόφορο, εκεί με τα ελιά. Ναι, παραλία θα Εκεί είναι. θα τραβήξει, έχεις ξαναπάει. Όχι, πρώτη φορά. Θα πάτε πλάκα, θέλω εγώ. Ναι. Θα είμαι και μόνος μου και θα πιστεύω ότι θα περάσουμε καλά. Καλά, θα είναι σούπερ. Θα είσαι λοιπόν στο λιτόφορο και μετά ανακοινώνονται διάφορες άλλες εμφανίσεις που θα Ναι, και έχεις. στο page της εταιρείας μου της Πανδρέμπος στο Facebook και στο δικό μου, Παγκίτης Μαγκουδιώτης. Όποια συναυλία είναι καινούργια, θα ανακοινωθεί εκεί σίγουρα, οπότε ξεκινήσεις προσφυγές. Τώρα μετά από χρόνια, μετά που πια αρχίζεις να κάνεις πράγματα μόνος σου, το έχεις ξεπεράσει όλο αυτό ή πώς αισθάνεσαι? Όλο αυτό Το πανικό. το πανικό, ναι. Σίγουρα το έχω συνηθίσει να το πω. Έχω Εξοικειωθεί, μεγαλώσει, ας έχω πούμε. εξοικειωθεί, ναι. Οπότε έχω γίνει και ίσως λίγο καλύτερος. Διαχειρίζομαι τα πράγματα λίγο πιο εύκολα γενικά στη ζωή μου. Έχουν ξεκινήσει όλα καλά με ένα δικό μου τραγούδι, δικιά μας αγάπη που ακούσαμε και τώρα. Μουσική δική μου και στη μουσική της Γεωργιάδου. Και το χρυσό φιλί του Δημήτρη Κοντόπουλου, τη μουσική, ευχαριστώ πολύ για την εμπιστοσύνη. Το έχω ξαναδεί. Και του Δημήτρη Γεωργιάδου πάλι στις τύπους. Ξεκινάμε δυνατά και το Σεπτέμβριο έχουμε καινούργια πράγματα. Τα οποία μπορεί να μας τα πεις ή θα τα αφήσουμε για ποτέ? Έχουμε συνεργασίες. Θα το δείτε και το ΟΤΕ όταν γίνει. Ωραία. Συνεργασία με το Big U, που είναι την εταιρεία. Και το χρυσό φιλί. Όλα και να είναι όμορφα και Μπράβο, Βαγγέλη. Πάμε να Εδώ βλέπω συνεχίσουμε να έχει σας στηθεί ακούμε. ούτως ή άλλως, Θα πούμε δύο τραγουδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Είναι και ο Αδριανός Ενώνης στην κιθάρα.